Ποιες είναι οι πρακτικές συμβουλές που μπορεί να ακολουθήσει κάποιος ώστε να μειώσει το αλάτι από την καθημερινότητά του? Μπορούμε να απομακρύνουμε την αλατιέρα από το τραπέζι μας ή τουλάχιστον να μην προσθέτουμε αλάτι πριν δοκιμάσουμε το φαγητό. Επίσης, μπορούμε όταν βράζουμε ρύζι, μακαρόνια, λαχανικά, να μην προσθέτουμε αλάτι κατά το βράσιμο. Ακόμα όταν μαγειρεύουμε μπορούμε να χρησιμοποιούμε λιγότερο αλάτι, να βάζουμε λεμόνι ή κρασί, αναλόγως το τι φτιάχνουμε, να χρησιμοποιούμε διάφορα μπαχαρικά, φρέσκα βότανα. Τα κονσερβοποιημένα και κατεψυγμένα λαχανικά αποτελούν μία ακόμα κρυφή πηγή νατρίου, δηλαδή αλατιού. Ξεπλένοντας τα με άφθονο νερό, μπορούμε να πετύχουμε να μειώσουμε ακόμα και ως 1/3 της πρόσληψης του αλατιού που περιέχεται σε αυτά. Ένα από τα βασικά στοιχεία της ελληνικής διατροφής είναι η φέτα, η οποία έχει όμως πολύ μεγάλη περιεκτικότητα σε αλάτι. Έτσι λοιπόν, καλό θα ήταν να περιορίζουμε τη φέτα που καταναλώνουμε ή εναλλακτικά να επιλέγουμε μυζήθρα ανάλατη, τυρί κότατζ, ανθότυρο. Είναι καλό όταν βρισκόμαστε έξω να ζητάμε να μας φέρουν ως συνοδευτικό για το ποτό μας ανάλατους ξηρούς καρπούς ή εναλλακτικά κάποιο ντύπ με λαχανικά. Τελικά είναι θέμα συνήθειας το αλάτι που καταναλώνουμε. Έτσι όπως μαθαίνουμε στην αλμυρή γεύση, μπορούμε να προσαρμοστούμε και στα λιγότερο αλμυρά τρόφιμα. Κάτι το οποίο οφείλεται στους υποδοχείς γεύσεων που έχουμε στη γλώσσα μας, οι οποίοι συνηθίζουν στη λιγότερο αλμυρή γεύση.